Αγαπητοί τηλεθεατές, χαίρετε. Πολλά προβλήματα απασχολούν σήμερα τον άνθρωπο. Και μέσα σε αυτά τα πάμπολα προβλήματα, τα κοινωνικά, οικονομικά, εθνικά, τα ποικίλα προβλήματα, μας διαφεύγουν καμιά φορά ουσιώδη προβλήματα τα οποία ούτε καν τα αγγίζουμε. Ένα από αυτά είναι ο εφιαλτικός, θα λέγαμε, εχθρός μας, η εφιαλτική απειλή που είναι το ηλεκτρονικό φακέλωμα. Πραγματικά εφιαλτική απειλή, διότι η τεχνολογία έχει φτάσει στο σημείο, σε τέτοια εξέλιξη, ώστε να φακελώνει σε πολύ ελάχιστη επιφάνεια ένα άτομο και μάλιστα με γραφή που δεν μπορεί να αναγνωστεί. Αρχίσαμε από την περασμένη εκπομπή να συζητάμε με τον κύριο Σταμάτη Κούλουθρο το πρόβλημα των ταυτοτήτων, των ηλεκτρονικών ταυτοτήτων και καρτών, εάν είναι μόνο εξυγχρονισμός ή μήπως κρύβει και την παγίδα της απειλής. Και επισημάναμε στη γενική ομιλία που προηγήθηκε κάποιες περιπτώσεις, κάποια θετικά φυσικά στοιχεία πολλά και κάποια αρνητικά στοιχεία. Σήμερα θα ασχοληθούμε ιδιαίτερα με το ηλεκτρονικό φακέλωμα, κυρίως όπως μπορεί να εφαρμοστεί στις κάρτες και ταυτότητες. Κύριε Σταμάτη, και πάλι με τα χαρά σας καλωσορίζουμε στην εκπομπή μας και σας παρακαλούμε να μας δώσετε την πείρα σας, να μας βοηθήσετε στο θέμα αυτό. Σαν πολίτες και σαν Έλληνες χριστιανοί, ενδιαφερόμεθα να μάθουμε ποια είναι η αλήθεια. Ακούγαμε παλαιά για φακέλωμα, για φακέλους πολιτικών φρονημάτων και γνωρίζαμε ότι ήταν κάποιοι φάκελοι αυτοί που περιείχαν στοιχεία. Καταργήθηκαν αυτοί οι φάκελοι? Καταρχάς θα ήθελα να... Ακριβώς αυτό ήταν και η ερώτησή μου, ότι πριν πούμε τη λέξη ηλεκτρονικό φακέλωμα, οι πιο νέοι τηλεθεατές, νεαρής ηλικία εννοώ, ίσως να μην έχουν κατά νου τι σημαίνει η λέξη φακέλωμα. Συνεπώς μου θα είναι σκόπιμο να αναφέρουμε όπως είναι δυνατόν από εμάς, μιας ίσως δεν είμαστε ειδικοί, να δώσουμε τον ορισμό, τι είναι ο ορισμός φακέλωμα, ώστε να οδηγηθούν μετά σε ορισμένα, από ορισμένα μονοπάτια, ποια είναι η εξέλιξη, ποιες είναι οι δυνατότητες που μας δίνουν για ίσως πιο εξελιγμένο φακέλωμα. Μάλιστα. Τι νοούμε λοιπόν όταν λέγουμε φακέλωμα? Φακελώματος, για να μπορούμε να μιλήσουμε μετά για κάποιο είδος φακελώματος, όπως θα έλεγε κανείς, όπως ήταν η ερώτησή σας, ηλεκτρονικό φακέλωμα. Βεβαίως οι παλαιότεροι είχαν ζήσει λέξεις και ολόκληρες πολιτικές ιστορίες περί φακελωμάτων. Δεν ξέρω αν έχετε τον ορισμό εσείς περίπου να δώσετε περί φακελώματος. Όπως προανέφερα, φακέλωμα κυρίως γνωρίζαμε για πολιτικά φρονήματα. Εποχή που χώριζαν την κοινωνία σε νομιμόφρονες, σε μη νομιμόφρονες. Και φυσικά μας προκαλεί κάποιο αίσθημα, ας πούμε, οργής όταν διαιρείται η κοινωνία με αυτόν τον τρόπο. Ποια εξέλιξη είχαμε? Σωστό. Εφόσον λοιπόν τέθηκε έστω και μία πρόχειρη ή πολύ σύντομη έννοια τι είναι το φακέλωμα. Αν θέλετε να μου δώσετε την αντί να συμπληρώσω. Νομίζω ότι φακέλωμα θα μπορούσε να θεωρηθεί η καταχώρηση σε κάποιες επιφάνειες, χαρτιά, δεν ξέρω τι άλλες επιφάνειες, με οποιαδήποτε γραφή, καταχώρησης προσωπικών ατομικών στοιχείων και κυρίως απορρίτων, όχι μόνο αντιλήψεων πολιτικών, κοινωνικών και φρονημάτων πολιτικών, αλλά φακέλωμα και την προσωπικότητα. Ακριβώς.
η καταχώρηση των σφαιρικών των στοιχείων του ατόμου, μια του προσώπου. Ναι, μια και θέσαμε στο θέμα και εφόσον υπήρχε μια τεράστια φασαρία, μπορούμε να πούμε, πάνω στο θέμα του φακελώματος, που ουσιαστικά το φακέλωμα με την έννοια που το γνωρίζαμε ή που ήταν γνωστό, ήταν φάκελοι, δηλαδή ντοσιέ κλασέρ που λέμε, με κάποια χαρτούρα μέσα, χειρόγραφα, έγγραφα, δακτυλογραφημένα. Η διαφορά του φακελώματος με την έννοια αυτή, ποια εξέλιξη είχαμε ως προς, ναι, προς την ηλεκτρονική, για να πούμε με μία λέξη, είναι τόσο χαώδης όσο είναι η ταχύτητα ενός μερμηγκιού με ένα υπερηχητικό αεροπλάνο. Τόση, με απλά λόγια, τόση είναι η διαφορά. Τώρα ανεξαρχής θέλετε να είχαμε εικόνα, ή αλλιώς είχαμε απευθείας μετάβαση από αυτά τα ντοσιέ στην ηλεκτρονική καταχώρηση των στοιχείων? Όχι. Το θέμα φακελώματος, δηλαδή είναι μία διάσταση του θέματος, του φακέλωμα, θα μπορούσαμε να το πούμε πιο ευρύτερα, η καταχώρηση της πληροφορίας ή πληροφοριών. Υπήρξαν μόνο σκαλοπάτια της εξελίξεως. Μία θετική πλευρά, γιατί το φακέλωμα σαφώς είναι η άσχημη πλευρά, είναι η προσβλητική πλευρά, είναι η ανήθικη πλευρά. Υπάρχει και η σωστή πλευρά, παραδείγματος χάρη, όπως έχουμε, ξέρετε, σήμερα τα υποθυκοφυλάκια, παραδείγματος χάρη, τα οποία δεν έχουν αρχιοθετηθεί με σύγχρονα μέσα βεβαίως, που ξέρετε ότι καταλαμβάνουν χιλιάδες τετραγωνικά μέτρα αποθηκευτικού χώρου σε κάθε δήμο, παντού, οπουδήποτε υπάρχουν υποθηκοφυλάκια. Αυτά είναι χαρτούρα, όπως λέγεται λαϊκά, τεράστιες ποσότητες χάρτου που φυλάζονται σε ντουλάπια, σε σιρτάρια ή δεμένα με κάποιο τρόπο. Γίνανε πολλές προσπάθειες πριν φτάσουμε στο ηλεκτρονικό σύστημα συγκέντρωσης των πληροφοριών και βασικά προσφέροντας μέχρι και 99% οικονομία χώρου. Μία εξέλιξη που ξεκίνησε από τη δεκαετία του 60 περίπου, ήταν, όχι, μάλλον το σκεπτικό αυτό είχε ξεκινήσει πολύ πριν από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, όταν γινόταν η υπολογία των Παρισίων και μετεκπλήξεως δεν μπορούσαν να βρουν οι εχθροί, οι αντίπαλοι, πώς μεταφέρονται τα μηνύματα. Τεχνικοί, μου διαφέρει το όνομά τους, είχαν εφεύρει τρόπο να μικροφωτογραφούν μια ολόκληρη σελίδα, ναι, και την δένανε στο πόδι ενός ταχυδρομικού περαστερίου και μεταφερόντανε. Τώρα στις μέρες μας, γύρω στη δεκαετία του 60, αυτή η σκέψη της μικροφωτογραφήσεως, την οποία χρησιμοποίησε και ο Χίτλερ πάνω στο θέμα κατασκοπίας, δηλαδή μία τελεία ενός γράμματος μπορεί να ήταν ένα ολόκληρο κείμενο, και ενώ έλεγε ένα γράμμα ενός κάποιου που έλεγε αγαπητή τάδε, ξέρω εγώ, και δεν βρίσκανε η αντικατασκοπία την μπορεί να συμβαίνει, μία τελεία μπορεί να ήταν ολόκληρο κείμενο. Καθώς η τεχνολογία και οι διάφορες εταιρείες οπτικών κτλ. Εξελίχθησαν με προσιτά μέσα προβολών, βρήκανε μεθόδους με κάμερες που βγάλανε τα μικροφίλμς. Τα μικροφίλμς που γεννηθήκαν από τη δεκαετία του 60 εξελίχθησαν πολύ πιο γρήγορα και παράλληλα και μέχρι και σήμερα υπάρχουν σε μικροφίλμς. Είναι γαλλική λέξη που μένει διεθνώς κατοχυρωμένη. Έχετε κάποιο δείγμα να... Μικροκάρτουλα, ναι, ένα δείγμα. Μάλιστα χρησιμοποιείται ευρύτατα στην Ελλάδα με πάρα πολύ μεγάλο όφελος. Δηλαδή, αυτή, θα πρέπει να δείξω με αυτό, αυτή η διαφάνεια ή και αυτή το ίδιο, είναι μια διαφάνεια η οποία χωράει μέχρι και ανάλογα με το... με το σχήμα το οποίο, με το κλισέ που έχει, μέχρι 300 χωράνε εδώ μέσα σελίδες μεγέθους α3, δηλαδή περίπου 11 ίντσες επί 17. Αυτό σημαίνει ότι αν έχουμε 300 σελίδες μεγέθους α3 με 64 γραμμές η σελίδα και εύρος χάρτου μέχρι σε πύκνωση και 200 χαρακτήρες, μπορεί να πει κανείς ότι σε ένα μικρό πακετάκι από κάρτες που χωράνε όσο με ένα τραπουλόχαρτα μπορεί να χωρέσουν στην τσέπη του σακακιού, μπορεί κανείς να έχει γράψει στοιχεία που να αφορούν ίσως όλο τον πληθυσμό των Αθηνών.
Αυτό θεωρεί και ένα σημαντικό βήμα και πράγματι μπορεί, χρησιμοποιήθηκε και σε δικαστικές αποφάσεις, αντί να έχουν χιλιάδες ντουλάπια ή φοριαμούς, δηλαδή τα λάστιπα σπατάλη χώρου, χρησιμοποιήθηκε σε τράπεζες, χρησιμοποιήθηκε σε πάρα πολλά σημεία. Βιβλιοθήκες, μάλιστα, ναι. Μήπως έχετε να μας δείξετε... Μάλιστα, ναι, να πω και κάτι χαρακτηριστικό. Μάλιστα, στην Αμερική και σε άλλα κράτη, οι φοιτητές αντί σε δανειστικές βιβλιοθήκες μπορούν απλούστα να πάρουν μία φίσα και αυτή η φίσα να περιέχει 300 ή 500 σελίδες ενός βιβλίου με ένα απλό προτζέκτορ. Μιλάμε για 20-25.000-30 ανάλογα και διαβάζει με κίνηση ενός δείκτη ποια σελίδα του αρέσει. Λοιπόν, έχουμε... Από πλευράς λοιπόν θετικής είναι πολύ σημαντικό. Ναι. Έχουμε λοιπόν μετάβαση από το πολύ χαρτί των φακέλων στο μικροφιλμ. Μικροφιλμ και στο... Και η μικροφίσα. Η διαφορά της μικροφίσας, δεν την ανάλυσα γιατί μοιάζει με μικροφιλμ, ολόγιο φαίνεται, είναι ότι είναι μέσω υπολογιστή. Έτσι. Δηλαδή δεδομένα του υπολογιστή. Του ηλεκτρονικού υπολογιστή. Του ηλεκτρονικού υπολογιστή, ναι. Περνάνε μέσα από μαγνητικό φορέα και ο μαγνητικός φορέας τα στέλνει σε κάμερα και η κάμερα τα αποτυπώνει απάνω στη φύσα. Γι' αυτό το σύστημα λέγεται Con Computer Output Microfish. Ένα ερώτημα να σας θέσω. Όχι, νομίζω ότι έπρεπε να ρωτήσετε από πλευράς φακελώματος τι σχέση έχει αυτό και πού μπορεί να σχετιστεί. Ναι. Εκεί τι κατέγραψαν, ας πούμε, σχετικά με το φακέλωμα. Συγκεκριμένα τούτο εδώ που έχω στα χέρια μου το παράδειγμα είναι ο τόμος ενός βιβλίου. Με φακέλωμα, όπως καταλαβαίνουμε, αν το ίδιο πράγμα χρησιμοποιηθεί για φακέλωμα, αυτό είναι ένα βιβλίο ολόκληρο. Αν χρησιμοποιηθεί για φακέλωμα, σαφώς μπορεί άνετα οι τυχόντες φάκελοι που λέμε καμιά φορά καλή, σε ένα φοριαμό, τους φακέλους ή και τους πολιτικούς φακέλους, που λέμε το φακέλωμα των πολιτών. Θα μπορούσε κάλλιστα να καεί σε ένα σωρό εκατομμυρίων χαρτιών και πριν καούν να μικροφωτογραφηθεί και να είναι απλώς μία δέσμη όσο μερικά ή μερικές δέσμες όσο μερικές τράπουλες σε τραπουλόχαρτα, τόσο μερικά εκατοστά. Μάλιστα. Πώς εξυπηρετήθη η μετάβαση από αυτό το στάδιο με το μικροφιλμ και το, τη φύσα που είπατε στην ηλεκτρονική καταγραφή των στοιχείων του φακελώματος. Θα μπορούσαμε να μην μιλήσουμε καθόλου για τη φύσα και να πάμε απευθείας στο ηλεκτρονικό, αλλά η φύσα το κάναμε για λόγους έμφασης, ότι φανταστείτε από ένα δωμάτιο σαν το στούντιο ή δύο φορές σαν το στούντιο ή 10 φορές σαν το στούντιο που μας φιλοξενεί, από μέχρι το ταβάνι χτισμένους τόμους από χαρτιά, να τους συμμαζέψουμε όλους σε ένα μικρό πακετάκι στη τσέπη μας. Και με ένα φορητό μάλιστα, προτζέκτορ να το δείχνουμε. Με όλα τα αυτά και αυτό για την ηλεκτρονική, αυτό ήθελα να πω, έδειξα τη φύσα, όχι για άλλο λόγο. Γιατί αυτό τώρα θεωρείται ξεπερασμένο, πέθανε. Το έδειξα μόνο και μόνο για να πω ότι η φύσα εν σχέση με τα σύγχρονα ηλεκτρονικά μέσα, ή το ηλεκτρονικό φακέλωμα, αν το θεωρήσουμε... Είναι πρωτόγονη μέθοδος. Είναι, συγχαρητήρια, ναι. Θεωρείται πρωτόγονης μέθοδος. Για να μας πείτε για την σύγχρονη μέθοδο καταχωρήσεως πληροφοριών και συγκεκριμένα μας ενδιαφέρει περισσότερο το φακέλωμα, το ηλεκτρονικό φακέλωμα. Πώς μεταβήκαμε στο ηλεκτρονικό φακέλωμα, στην ηλεκτρονική καταγραφή των προσωπικών στοιχείων και φρονημάτων και των άλλων ατομικών προσωπικών στοιχείων. Ποια μηχανήματα νομίζω ότι το ενδιαφέρον αυτή τη στιγμή είναι να βοηθήσουμε και τους τηλεθεατές.